Εμπρός. Από το θρύλο. Μ' ακούτε? Ναι, ακούμε. Λέω, σας παρακαλώ, γίνεται να με βγάλετε στη σύνδεση με τον κύριο Ακιάκη? Μισό λεπτάκι να βοηθήσουμε κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι αρνητικό, να βρίσω, να κάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει. Μπορεί να... Δεν υπάρχει. Θα το δείτε άμα μου βγάλετε και κάνω το αντίθετο, μην το ξαναβγάλετε. Τι να σας πω άλλο δηλαδή, παιδιά. Εντάξει. Θα περίμενε. Δίνετε το λόγο σας. Τι να πω άλλο τώρα. Δίνετε το λόγο σας ότι θα είστε καλοί. Άμα δείτε ότι λέω κάτι αρνητικό, κόψτε με και κλείστε με. Τι να πω τώρα δηλαδή, δεν ξέρω. Δηλαδή εγώ ξέρεις πόσες φορές πήρα, ειδικά σήμερα. Ωραία, σας δίνουμε. Σας περάσατε. Ένα λεπτό, Τάκη! Άκη! Ένα λεπτάκι! Άκη! Δεν θέλει κυρία, μιλήστε! Μιλήστε, καλησπέρα κυρία! Να ξέρω. Αν θέλετε, εντάξει, δεν το στην πηγή είσαστε! Ρε παιδί μου, σας συνδέσαμε στον αέρα. Στην πηγή, καλησπέρα, μια κυρία, μιλάμε. Καλησπέρα. Πρέπει να είναι μουρδί. Ναι, όχι, τι μου τα πει. Αλλά. Βάλτε μας και μαζί, να συνεννοούμαστε. Βάλτε και ένα δικό σου. Έλα, θα μιλήσετε με τον Τάκη και τον Άκη. Δεν θέλει με το κοντρόλ. Με εμάς θέλει να μιλήσει, αλλά... Σας περάσαμε στον αέρα, είστε. Σας παρακαλώ, ειλικρινά, δεν μπορείτε να... Δεν είναι... Δεν μπορείτε να κάνω φασαίσου να βρίζω, χωρίς πλάκα. Ρε κοπέλα μου, κυρία μου, σε παρακαλώ. Κοίτα εδώ, ρε. Σε παρακαλώ, πήγαινε στο Δάφνη. Όχι, έχει εφημερία. Ρε, τι ασύντητα Δάφνη, μη στέλνεις τον κόσμο αλλού. Λοιπόν, τώρα είσαι στον αέρα. Τι να κάνουμε, θα με βγάλετε ή όχι, δεν θα βγάλουμε. Αμάτα ρε, βγήκαμε κιόλας, ήδη στο αέρα. Θα με βγάλετε να περιμένω να το κλείσω. Κύριε μου, δεν ξέρω από και πώς θα κλείσω, αλλά δεν έχει σημασία. Θα με βγάλετε να ξέρω τουλάχιστον να το κλείσω. Ναι, θα σε βγάλουμε για μένα. Όχι, δεν σε βγάλουμε. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Τι ευχαριστώ. Και θα δείτε ότι δεν σας λέω ψέματα. Το νέο. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, ορίστε. Ύστα θέλω να πω δύο πράγματα που σέβομαι για τον Ολυμπιακό. Καταλάβατε. Τώρα, ρε παιδί μου. Κάτσε ρε Τάκη, τον Εντάξει. Ναι, εντάξει. Αν το θέλετε, τι να σας πω, πήγε να το κλείσω. Τι να πω. Εγώ δεν μπορώ να πω. Ορίστε κυρία μου, είστε στον αέρα. Το φινάλε, άμα δείτε κάτι αδεγιά και να κλείσω. Λέμε τώρα. Τι να σας πω ρε παιδιά. Τι να σας πω δηλαδή. Τι να σου πω ρε γάμο. Τώρα βγαίνεις. Θα μιλήσεις. Εντάξει, επειδή βλέπω την εκπομπή του Άκη του Τάκη. Ωραία. Και βλέπω τις καταγγελίες. Έλα ρε χολίτες, εσύ να παραδείς εκεί να μιλήσουμε από εκεί. Ρε κοπέλα μου. Ρε κύριε, κάτσε λίγο. Ρε κυρία μου, γαμώ το κατρούτσο και γαμώ το κατρουτσαράκι και λοιπόν αυτή γαμώ το κοκκινέλι. Κάτσε λίγο ρε. Κάτσε ρε φίλε. Λοιπόν, δεν είμαι εγώ έτσι. Όχι. Δεν με βγεις έξω. Θέλω να μιλήσω. Αν δεν μας πείτε, εντάξει, οκ, πείτε μου το κλείσω. Ωραία. θα μην μιλάτε. Άμα είναι να περιμένω, αν είναι να μιλήσω όμως, να περιμένω να μιλήσω. Άμα είναι να μην μιλήσω. Να μην μιλήσω, μίλησα. Ανθρωπίδιο. Περιμένω απάντηση. Να κλείσω ή να περιμένω. Ναι, πες ένα ναι. Ναι, ναι. Ορίστε. Ναι. Να περιμένω. Ναι, ναι. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παίρνα τη γραμμή την κυρία, πέρασε μας την κυρία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και θα δείτε ότι εδώ... Δεν το κάνω τρελό! Ωραία. Φύγε και όλα μετά σε λίγο. Θα έχω μιλήσει. Θα την έχω φέρει. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, εσείς είστε. Με μια κυρία να μιλήσουμε. Συγγνώμη. Καλησπέρα. Να τα. Τώρα έρχεται και τώρα. Καλησπέρα, όλα τα εκεί. Συγγνώμη. Καλησπέρα, Άκη, Τάκη, τι κάνετε. Καλά, εσείς, ορίστε, είδες που γαλάκι, ελάτε. Λοιπόν, σας χαίρομαι πολύ. Και εμείς. Τι καλή κυρία που είναι. Ναι.
Όχι, γιατί πάρε το κεφάλι του αυτός. Α, όχι, γιατί... Συγγνώμη, μοιάζει τον άλλο. Είναι από άλλο τηλέφωνο, δεν είναι από εσάς. Δεν μπορώ να έχω την τηλεόραση ανοιχτά. Όχι, έχει Βλέπω μόνο εικόνα. Στην γαμώ την καθυστέρηση και τον predictor. Είναι από άλλη γιατί άμα την πληρώσω Ζανάη, μπορεί να κάνει αντίλαρο, δεν ξέρω τι. Όχι, κάτσε. Α, μιλάει κάποια άλλη τώρα, Μας συγγνώμη. μπερδεύεσαι. Α, εγώ δεν κατάλαβα. Την είχα κρυφτεί τη φωνή τελώς. Ναι, ήταν άλλη ακροάτρια αυτή. Εκεί ένα ζοντάκι που βούλωσε και πάλι του και λέω τι, γιατί τι είπα τώρα, τι σκατά είπα. Καταλαβαίνετε. Ναι, λέω τι σκατά είπα, δεν είπα κάτι κακό. Όχι, μια χαρά τα λέτε. Ναι, τι να σου. Θέλετε να μιλήσετε με τα παιδιά. Οκ. Τι λέει. Θα δείτε, θα δείτε πώς θα μιλήσω. Το τηλέφωνο μου το τώρα δεν έχω πρόβλημα εγώ να κρυφτώ. Όχι, τι να κρυφτείτε, τίποτα και να βάλω. Γι' αυτό πήρα και το τηλέφωνο μου και εντάξει, οκ. Ωραία. Αλλά η δουλειά είναι... Αν γίνεται, σας παρακαλώ, έστω και για λίγο. Ναι, ξεκινάμε κυρία μου. Πάμε τώρα, είμαστε αν ένας από τους δυο, ειδικά ο Τάκης, γιατί είναι λίγο πιο νευρικός, δεν θα μου τα κλείσει, άσχετο. Αλλά εγώ δεν θα πω κάτι εστρό, κάτι θέλει βρισιά ή οτιδήποτε. Μικρόφωνο δεν είχαμε τόση ώρα, έτοιμοι είμαστε, ξεκινάμε. Τώρα, αν τυχόν αυτός το δει αλλιώς, δεν ξέρω. Μπορούμε, κυρία μου, μπορούμε. Μια χαρά μπορούμε. Ξεκινάμε και από τώρα μας. Γι' αυτό δεν λέω. Τώρα, τι να σας πω, αν θέλετε να... Γι' αυτό σας είπα, Λοιπόν, περίμενε λεπτό. Να κάνουμε ένα... Κάτσε να την περάσει ο ηχολήπτης. Θέλω να είσαι έτοιμος, να μιλήσεις. Εγώ με αυτή. Κάτσε, είναι άλλη. Γυναίκα είναι τρελή. Είναι μια άλλη τώρα. Ζει σε παράνοια. Εντάξει. Περίμενε ένα λεπτό. Άντε να δούμε. Με την κυρία, μην δεις κανένα και πιει ένα ποτηράκι παραπάνω. Τι ένα βαρέλι. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, ο κύριος Σάκης. Και ο κύριος Σάκης. Ορίστε. Οι ίδιοι, μην μπερδεύεις. Οι ίδιοι, δεν ξέρω τι γίνεται. Συγγνώμη, να σας πω κάτι. Εγώ έβαλα το YouTube. Σας έχω και στο αυτό μου, πόσο λένε, στο ίντερνετ και λέει είστε ζωντανά με τον κύριο Άκη. Έτσι λέει. Ναι, τι να δει. Πάμε κιόλας. Ωραία, πάμε μια χαρά, εσείς είσαστε. Δεν είστε με τον κύριο Άκη ζωντανά τώρα. Πείτε μας, ζωντανά είμαστε όλοι τώρα. Ζωντανοί είμαστε για καμιά ώρα. Τσίμπαμε. Άμα δεν μας πελάνε. Έτσι πιστεύω θα είναι. Τσίμπαμε. Μιλάμε τον κύριο Τάκη. Μια χαρά είμαστε. Ναι, και με τις δύο. Με τον κύριο Τάκη ή με τον κύριο Άκη μιλάω. Με τον κύριο Άκη. Δεν ξέρω ποιον μιλάω τώρα πλέον. Ποιο θέλετε να μιλήσετε. Να σας πω κάτι. Σήμερα κι άλλες φορές πήρα, αλλά ειδικά σήμερα πήρα τουλάχιστον 15 φορές. Έλα, είναι κρίμα. Είναι κρίμα. Εγώ δεν έχω καμία πρόθεση. Όχι, μιλήστε ποιο θέλετε. Εδώ και τα. Επειδή κάτσε Για ποιο λόγο κάνετε την αυτό σε μένα κατάσταση. τώρα δηλαδή. Είναι Δεν που... καταλαβαίνω. Λοιπόν, κυρία μου, ποιο θέλετε, τον Τάκη να μιλήσετε. Ορίστε, ο Τάκης. Όλος αυτιά. Λοιπόν, εγώ σας έχω live, αλλά βγαίνει άλλο live εδώ. Εντάξει, έλα, κυρία μου. Όχι 15 φορές. Τίποτα, δηλαδή. Και την ώρα να πάρετε θα κάνετε λάθος. Πάμε στο επόμενο τώρα. Είστε επόμενο τώρα, τι κάνουμε. Μετά από αυτό το τηλέφωνο έκλεισε εκπομπή. Έχεις κουράγιο να μιλήσεις τώρα.